Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι η Φιώνα εδώ. Η Φιώνα, τι θέλεις εσύ τη Φιώνα, Ποιος είσαι? Ένας φίλος της. Ένας φίλος. Τι Ναι. φίλος, δεν κατάλαβα. Πόσο χρόνο είσαι? 20. 20 χρόνο. Ναι. Ξέρεις πόσο χρόνο είμαι εγώ? Ρώτα τον εαυτό σου πόσο χρόνο είναι και όταν μου πεις, έλα και πες μου. Πόσο χρόνο είσαι, πες? 20. Πόσο χρόνο δουλεύεις? Κάνα χρόνο. Κάνα χρόνο, δηλαδή από 19 χρόνων. Δηλαδή μου λες τώρα ότι δεν δουλεύεις από τότε που γεννήθηκες, έτσι? Οικοδομή. Έτσι? Όχι. Τι όχι? Και εσύ θες την κόρη μου. Με τι λεφτά θα πάρεις την κόρη μου? Που μου λες εσύ ότι δουλεύεις ένα χρόνο παλιοτεμπέλη. Παλιοτεμπέλη. Είμαι καλό παιδί. Τι είσαι? Τι καλό παιδί? Καλό παιδί δεν είναι υπάρχει. Λοιπόν, μεταβολή και έχεις φύγει παλιοτεμπέλα, ρε. Να μην της πω ένα γεια. Κανένα για να μην πεις. Φιώνα. Ποια Φιώνα, μην μιλάς, χυμότερο. Τι σου είπα? Καλτάρε, καλησπέρα, φυλακή. Καλησπέρα. Είναι η κόρη σας μέσα? Ναι. Σε καλτάρε, θα τις πεσάπινες. Όχι, εγώ Δεν μιλάς, έλα ρε, έλα λίγο να κράσουμε.